Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο. Και τώρα έχουμε Shein haul, μάλλον κάπως έτσι. Πήρα πράγματα λοιπόν από το Shein για τα νύχια. Όσους λοιπόν σας ενδιαφέρει αυτό το βίντεο μπορούν να το παρακολουθήσουν. Λοιπόν, είναι σχεδόν η τρίτη εβδομάδα που περίμενα και πάμε να δούμε μαζί τι έχει έρθει. Ελπίζω να ακούγομαι καλά. Πήρα αρκετά πράγματα. Λοιπόν, το πρώτο που βλέπω μπροστά μου είναι αυτό εδώ. Θα σας έχω, μάλλον δεν ξέρω αν θα τα βάλω από πάνω, μάλλον θα τα βάλω τι είναι το καθένα. Λοιπόν, πήρα αυτά εδώ πέρα γιατί σκέφτομαι να ξεκινήσω τα press on nails και είναι λίγο μεγάλα αυτά, ήθελα λίγο πιο μικρά, η αλήθεια είναι, που τα βάζεις μέσα για να τα στείλεις με φουσκίτσες. Ωραία, πολύ ωραία αυτά. Παλέτες για τα νύχια, για να κάνεις όμπρε. Πολύ ωραίο. Και το κουτί του πάρα πολύ ωραίο. Αυτό εδώ. Έχει και τέτοια μέσα. Να, αυτή εδώ πέρα η παλέτα είναι, φαίνεται πάρα πολύ ωραία. Δεν έχω πάρει tips για press-ons, θα πάρω από εδώ από Ελλάδα, από μια πάρα πολύ ωραία εταιρεία που έχει πολύ ωραία press και ωραία tips δηλαδή, και μου είπαν ότι είναι και γερά. Απογοήτευση. Λοιπόν, είχα δει ένα πάρα πολύ ωραίο τέτοιο που το βάζουμε για να μπαίνει και το φουρνάκι από κάτω και να κουμπάνε τα νύχια τους στα κορίτσια, τα χέρια τους για τα νύχια. Είχα δει ένα πολύ ωραίο στην Αλεζορή, κόστιζε 50 ευρώ και είπα να δοκιμάσω και αυτό εδώ πέρα από Τέμου, παιδιά. Απογοητεύτηκα τώρα. Θα το δοκιμάσω και θα δω. Αυτά εδώ πέρα πήρα που τα έχω ξαναπάρει, τα βουρτσάκια, και είναι πάρα πολύ ωραία γιατί εγώ για την κάθε κοπέλα έχω και το δικό της βουρτσάκι και τη δική της λίμα και το δικό της μπάφερ. Οπότε τα παίρνω πολλά και τα έχω για την κάθε μια. Τα χρησιμοποιώ 2-3 φορές, 4 και μετά τα πετάω ανάλογα. Πήρα αυτό εδώ που είναι κόλλα για να βάζω τα τυψάκια που κάνω σχέδια. Για να βλέπουν τα κορίτσια σετάκια, δηλαδή 5 τυψάκια με σχεδιάκι, για να το κολλάω πάνω σε ένα. Πρέπει να έχω πάρει και από εκείνο, ναι, έχω πάρει, να το. Ωραίο. Και αυτό. Καταλάβατε, θα τα κολλάω εδώ πάνω για να φαίνονται τα σχέδια. Καταλάβατε ή μόνο εγώ κατάλαβα? Σε αυτό πάνω θα τα κολλάω. Εδώ ας πούμε θα βάζουμε μια πεντάδα με σχέδιο και ούτω καθεξής. Με αυτό εδώ το κολλάς. Ωραίο φαίνεται, δεν ξέρω πώς θα είναι. Ένα μαγνήτη πήρα, το τρέχω λίγο πιο γρήγορα για να προλάβω το βίντεο. Ένα μαγνητάκι που κάνει λουλουδάκι και από εδώ γραμμούλες. Το κατάει, καταλαβαίνόμαστε οι τεχνητρίες. Μπάφερ, αυτά είναι πάρα πολύ ωραία, μου αρέσουν πάρα πολύ τα μεγάλα, αλλά πήρα και τα μικρά που σας είχα πει σε άλλο βίντεο. Τα πήρα έτσι. Δεν ήρθανε. Ήρθανε. Και τέτοια μπαφεράκια. Αυτά εδώ, δεν ξέρω για τις άλλες εταιρείες, αλλά αυτή εδώ η εταιρεία στο Shein είναι πάρα πολύ ωραία. Τα έχω ξαναπάρει και μου αρέσουν πολύ. Επίσης για την κάθε μία κοπέλα μου έχει και κάθε μία το δικό της. Αυτά εδώ τα βουρτσάκια πήρα μόνο 4, όχι 2 και 2 πήρα. Τέλος πάντων, ή 2 ή 4 έχω πάρει, δεν έχει σημασία. Και άλλα μπάφερ, τα γνωστά. Πολύ ωραία. Αυτά εδώ πέρα τα παίρνω κυρίως για μένα ή άμα αφού χτίσω και τα λοιπά μπορεί να το χρησιμοποιήσω και σε κάποια άλλα σπάνια, έχουν τα δικά τους. Πήρα αυτά εδώ τα μικρά, τα λιμάκια που πάνε και τα press-ons, καταλάβατε, για να τα βάζω. Δεν ξέρω αν θα το κάνω, μάλλον θα το δοκιμάσω. Είναι πολύ ωραία, δεν έχω ανοίξει να δω πως λιμάρουν, αλλά φαντάζομαι, ναι, καλό φαίνεται. Εντάξει. Πόσο θα λιμάρουν τώρα μόνο αυτούς, δεν ξέρω τι ακριβώς θα μπορούσα να κάνω. Πήρα αυτά εδώ που είναι ποδονάρια, γιατί μπαίνουν μέσα στο σπίτι μου να κάνουν διάφορα υδραυλική και τα λοιπά και θέλω να τους δίνω ποδονάρια. Άσχετο με τα νύχια, αλλά το πήρα. Τι ωραία. Λοιπόν, έχω ξαναπάρει τέτοια, έχω πάρει μαύρο άσπρο. Είναι στυλό, ακριλικά λέει ότι είναι, για να γράφεις επάνω στον νύχι.
αφού το χτίσεις κλπ. Να τα. Ωραία είναι. Τα άλλα που είχα πάρει ήταν πολύ ωραία. Τώρα πήρα ασημί και χρυσό και είναι και λεπτό και χοντρή μύτη και λεπτή μύτη. Πήρα και λευκό. Το ίδιο. Πολύ ωραίο. Διαχωριστικά για το πεντικιούρ. Και αυτά είναι μιας χαρίσης, έτσι. Το ξέρουμε όλοι. Α, πήρα και αυτό εδώ πέρα. Για να βάλω μέσα τα αυτοκόλλητα. Γιατί γενικότερα αυτοκόλλητα για τα νύχια αλμπουμάκι. Πολύ ωραίο, κορίτσια. Και μία σελίδα μπαίνει μέσα. Τέλειο. 3,5 το είχα πάρει, δεν θυμάμαι, 3. Πολύ ωραίο. Καλά, αυτοκόλλητα φαντάζομαι έχω πάρει πάρα πολλά. Κάτσε να σας δείξω πρώτα τα άλλα και μετά τα αυτοκόλλητα. Πήρα αυτά εδώ πέρα. Τα Sunny Band, πώς λέγονται. Αυτά εδώ που είναι 2,40. Έχω πάρει και άλλη φορά και είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι πολύ οικονομικά στο Shein, πολύ καλά. Και στην Ελλάδα είναι αρκετά ακριβά. Θα έλεγα έχουμε πολύ μεγάλη διαφορά. Πήρα μετά αυτά εδώ που σιγά να μην φαίνονται. Είναι μικρές μπαλίτσες χρωματιστές που μπορείς να τα βάλεις με τζέλ. Πιο μεγάλες, πιο μικρές. Θα βάλω φωτογραφία μάλλον. Είναι αρκετά ωραία. Έχω ξαναπάρει τέτοια πράγματα. Αυτά τόσο θα είναι. Και αυτά εδώ είναι πολύ ωραία. Αυτά τώρα είναι άσπρες μπαλίτσες, κομμένες. Δεν είναι ολόκληρη μπάλα, είναι κομμένη να μπει πάνω στον ίχνο. Πολύ ωραία και αυτά. Α, πήρα αυτές εδώ τις κόλλες που είχαν γίνει viral. Μάλλον. Για τα press-ons που θα κολλάνε μόνες τους. Αν κάνω, είπαμε. Πήρα ωστόσο 2-3. Πήρα 2 τέτοια. Αχ, παιδιά. Αχ, παιδιά. Τι ωραία. Πήρα τα φιωγκάκια. Πάρα πολύ ωραία. Είναι λεπτά. Είναι και λίγο έτσι. Έχουν και μια κουρμπίτσα για να μπαίνουν πάνω στον ήχη. Τέλεια. Μπράβο μου. Πήρα και αυτόν τον μαγνήτη. Δεν ξέρω γιατί έχω 2-3, αλλά θα δω αν είναι κάπως διαφορετικός. Α! Πάρα πολύ ωραία. Δεν είναι πολύ τέλεια. Είναι πλαστικά, είναι λίγο γκουμουτσίτσες, αλλά οκ. Ωραία είναι και αυτά. Τα κλασικά, τα έχω ξαναπάρει, δεν ξέρω αν φαίνονται. Είναι και αυτά πλαστικά, είναι για πάνω στον νύχι, είναι πολύ ωραία. Καπάκια για οδοντόβουρτσες. Οκ. Ήθελα, τα πήρα άσχετο με τα νύχια. Γιατί ρε Γαλλία. Πήρα ξυλάκια, αλλά είναι πολύ μικρά. Τέλος πάντων δεν πειράζει, εγώ έτσι κι αλλιώς τον μπροστά τη μύτη θέλω. Τα χρησιμοποιώ πάρα πολύ αυτά. Κάνω το επονύχιο πίσω και μετά τον καθαρισμό στο μανικιούρ είναι πολύ μικρά και είναι και πολύ λίγα. Τόσο λίγα πήρα. Συνήθως παίρνω πολλά. Τέλος πάντων. Πήρα αυτά εδώ πέρα τα γνωστά τα πουγγάκια. Καλά είναι. Πήρα και κορώνες για τον ήχη επάνω. Αρκουδάκια. Αχ, αυτά είναι πολύ τέλεια. Και μεγάλα και αυτά θα έλεγα. Λοιπόν, έχω φάει όλο το χρόνο στο να ανοίγω αυτά. Έτσι έπρεπε να τα έχω ανοίξει, πιστεύετε. Δεν ξέρω. Αχ, παιδιά. Δεν ξέρω αν φαίνονται. Δεν φαίνονται. Θα βάλω φωτογραφία. Εντάξει, είναι τέλεια. Είναι τέλεια. Πολύ γλυκούτσικα. Και το τι έχω πάρει. Πήρα γκουασά. Χάλια. Μην πάρετε γκουασά. Δες πως είναι. Το γκουασά είναι αυτό που κάνεις έτσι. Δεν νομίζω να το χρησιμοποιήσω. Τέλος πάντων. Τελειώνει ο χρόνος μου. Πήρα και λουλουδάκια. Χρωματιστά λουλουδάκια που μπαίνουν πάνω στον ήχη. Καλά φαίνονται, δεν ξέρω. Πήρα να δοκιμάσω μία φρέζα. Πιστεύετε θα πω γι' αυτό? Μπορεί. Τέλος πάντων, αυτή είναι μία φρέζα κόκκινη. Κονική ας πούμε είναι. Κεραμική. Και πήρα και αυτή τη φρέζα για κάτω από τον ήχη που το κάνουμε. Που το καθαρίζουμε άμα έχει μείνει άκρη τζελ. Αυτό το έχω ξαναπάρει, ήταν καλό. Και τώρα δεν ξέρω. Και τώρα το τι αυτοκόλλητα πήρα. Τελείωσε. Και κάτι ακόμα έχω. Θα το συνεχίζω λίγο το βίντεο. Πάμε και για part 2. Λοιπόν, και συνεχίζουμε part 2 για Shein. Γιατί έχω να σας δείξω και πολλά αυτοκόλλητα μου ήρθαν και ακόμη ένα κουτί. Το
το οποίο δεν ξέρω τι έχει μέσα, μισό λεπτό. Α, να σας πω ότι από Shein είναι και αυτή εδώ πέρα η μπλούζα που γράφει Wife Mom Boss. Τραγικό. Είναι πάρα πολύ ωραία ποιότητά της. Φοβερή ποιότητά της. Δεν το περίμενα. 3 ευρώ την πήρα, δεν ξέρω. Λοιπόν, μου ήρθε και αυτό εδώ το κουτί, το οποίο λογικά πρέπει να είναι τα κουτάκια για τα press ons. Να σας πω, έτσι για να είχαμε να λέγαμε, ότι γιατί στο βίντεο το πρώτο το έλεγα λίγο, δεν ξέρω γιατί έχω κάνω, μην τελειώσει ο χρόνος, με νοιάζει κιόλας. Είναι η δεύτερη παραγγελία που κάνω από Shein. Για νύχια εννοώ. Για ρούχα είχα πάρει και άλλες φορές. Και γενικά κάποια πράγματα είναι πάρα πολύ ωραία και κάποια άλλα είναι... Δηλαδή τώρα αυτό, Χριστούλη μου, τι απογοήτευση. Δηλαδή, μα πείτε μου ειλικρινά, είναι δυνατόν? Δηλαδή από εδώ κάτω τώρα χωράει να μπει το φουρνάκι. Τέλος πάντων θα το δω και θα σας ανεβάσω φωτογραφία. Ήτανε λάθος. Α, τι ωραία. Αχ, δείτε, αυτά είναι κουτάκια για τα press ons. Κάτσε, περίμενε. Είναι ωραία, είναι αρκετά ωραία. Πολύ καλά θα έλεγα. Και παρήγγειλα 6. Μάλλον 30 ήταν, 3 και 3. Και μέσα... Τώρα που έχουμε χρόνο θα τα πούμε όλα. Και μέσα έχει και αυτά εδώ. Α, ναι, για να βάλεις τη σειρά μέσα και να κολλήσεις τα press ons. Ωραία. Δεν ξέρω αν θα κάνω press ons. Θα το δοκιμάσω σε μένα. Θα δω αν είναι, αν όντως κρατάνε μέχρι 3 εβδομάδες, δεν ξέρω. Με όλα αυτά δηλαδή που θα έδινα στα κορίτσια μου. Με την κόλλα δηλαδή που σκέφτομαι να δώσω. Να το κάνω μόνιμο, ας πούμε, με την κόλλα, με τη λιμίτσα τη μικρή. Να δω. Αν θα κρατήσει, θα πω, ας πούμε, ότι μπορείτε να πάρετε. Αν δεν τα καταφέρω, θα πω αφήστε καλύτερα. Μην γίνουμε και ξεφτύλα. Αχ, πήρα και αυτά τα φιωγκάκια. Παιδιά, αυτά γενικά. Τα φιωγκάκια για τα νύχια. Τα τσίγκυρι μίγκυρι για τα νύχια. Τα αρκουδάκια. Οι φουντίτσες που μπαίνουν με μαγνητάκι. Είναι πολύ ωραία από τα Shein. Να τα πάρετε. Και κάποια πινέλα είναι πάρα πολύ ωραία. Τα πινέλα τα ροζ. Αυτά που βλέπετε τα ροζ που πάνε 30 νομίζω. Και εκείνα είναι ωραία. Τα είχα πάρει παλιά. Αλλά δεν ξέρω πού είναι. Έχω και αυτό το πρόβλημα. Τα ψιλοχάνω. Τα buffer, είπαμε και σε άλλο βίντεο ποια buffer είναι πολύ ωραία. Αυτά εδώ, αυτή η εταιρεία δηλαδή, η Nail Shine. Είναι πολύ ωραία. Και οι λίμες αυτές είναι ωραίες, αλλά γενικά λίμα δεν πολύ βολεύτηκα. Και πάμε στα αυτοκόλλητα. Πήρα αυτά που είναι πάρα πολύ ωραία. Παιδιά, γενικά τα αυτοκόλλητά τους είναι πάρα πολύ ωραία. Αυτά τα γράμματα πήρα. Είναι λεπτά, δηλαδή θέλω να πω ότι είναι λεπτά. Και όταν τα κολλάς και θα βάλεις από πάνω το top, διπλό top να βάλεις, κρατάνε και δεν φεύγουνε. Είναι ωραία. Δηλαδή σπάνια μου έχει φύγει. Ίσως να μην το κόλλησα καλά. Τα αυτοκολλητάκια τους είναι πάρα πολύ ωραία και πάρα πολύ οικονομικά. Νομίζω τα ξέρετε όλοι. Πήρα και την Barbie σαν παιδί κι εγώ. Και αυτά εδώ τα έχω ξαναπάρει. Είναι ωραία. Πήρα και γράμματα. Αυτά είναι λίγο χοντρούτσικα. Τέλος πάντων, πήρα και γράμματα. Αχ, αυτά τα κοχύλια. Αχ, αυτά τα κοχύλια. Πολύ ωραία. Αυτά εδώ τα μάτια πήρα. Φατσούλες, δεν ξέρω πώς να τα πω. Πείτε τα εσείς. Αχ, και πήρα και αυτό το έχω ξαναπάρει. Μα δεν είναι πολύ ωραίο. Και κάπου εδώ τελειώνουν αυτά που έχω πάρει. Τώρα για τις φρέζες, κορίτσια, θα σας πω ότι είχα πάρει στην πρώτη μου παραγγελία, ξέρω εγώ πέρσι, δεν ξέρω. Είχα πάρει φρέζες από το Shein. Λοιπόν, δεν είμαι ευχαριστημένη. Εντάξει, φρέζες θα έλεγα όχι. Τώρα, αυτές εδώ οι κεραμικές. Κεραμικές νομίζω είναι αυτές. Καλά το λέω. Μην με κράξετε πολύ. Κράξτε με μόνο λίγο. Αυτές εδώ οι κεραμικές. Εντάξει. Τέλος πάντων, είναι καλές. Να, δείτε τις. Πήρα την κόκκινη, τη μαλακή. Ωραία είναι. Δηλαδή και μια άλλη που είχα πάρει κίτρινη νομίζω μου βγήκε καλή. Για το ημιμόνιμο, αφαιρώ ημιμόνιμο με αυτά, καταλαβαίνετε οι τεχνίτες. Μου βγήκανε καλές. Τα tips, τα τυψάκια τους, δεν ήταν όλα καλά. Δηλαδή πέρσι είχα πάρει 3-4 κουτάκια για να δοκιμάσω. Ρε κορίτσια, να σας πω κάτι, ήτανε πολύ μαλακά. Πολύ μαλακά ήτανε.
Τώρα, αν θέλετε, βέβαια, μπορείτε να πάρετε και να βάλετε από πάνω ακριλικό. Δεν ξέρω, θα είναι καλά. Αλλά εγώ, που πήρα, τα άβαλα και έβαλα απλά μια στρώση τζέλ και χρώμα, κράτησαν. Εντάξει. Αλλά σκέτα να τα βάλω που έχει κάτι σχέδια τύπου γαλλικό και αυτά, όχι, δεν κρατάνε. Δηλαδή, απλά να το κολλήσεις και να το έχεις, εμένα δεν μου κράτησαν και δεν νομίζω ότι δεν έκανα καλή τοποθέτηση. Ας πούμε, η τοποθέτηση ήταν όπως έκανα και τα άλλα που μου είχαν κρατήσει. Οπότε, αν θέλετε για να βάζετε υλικό από πάνω σκληρό, είτε τζέλ είτε ακριλικό, πάρτε τα. Αλλά για σκέτα έτσι, όχι. Τώρα, όσον αφορά για αυτήν εδώ την κόλλα, την οποία έχω πολύ άγχος. Καλά, έχω απογοητευτεί πάρα πολύ με αυτό το βοηθητικό για το χέρι, δεν ξέρω τι το λέτε. Μεγάλη ήττα έφαγα εκεί. Θα πρέπει να δώσω 50 ευρώ, να πάω να πάρω εκείνο το ωραίο που έχει αλεζορί. Το βοηθητικό για τα χέρια, καταλαβαίνόμαστε. Πάρα πολύ ωραίο της αλεζορί, το είχα δει στην έκθεση. Αλλά είπα εργαλεία να δώσω 50 ευρώ. Είπα ας κάνω μία δοκιμή από το Shein. Αυτό ωραία κολλάει, τέλος πάντων. Άμα δεν τα δοκιμάσω, δεν μπορώ να σας πω και ακριβώς. Κατά τα άλλα, τι άλλο να πούμε. Μου έχουν πει ότι έχει πολύ ωραία αυτό το χρυσό, το τζέλ χρυσό και ασημί. Δεν τολμώ να πάρω τέτοια πράγματα από το Shein, θα ομολογήσω. Δηλαδή, εντάξει τώρα, δεν τόλμησα να πάρω τέτοια, δεν νομίζω ότι θα πάρω ποτέ. Αλλά αυτού του στυλ, το να πάρουμε τα βρουτσάκια μας και να πάρουμε τα μπαφεράκια μας και τα λοιπά. Τώρα αυτό με τις σκιές, η αλήθεια είναι με ενθουσίασε πάρα πολύ. Αυτές οι σκιές με ενθουσίασαν σε πρώτη εικόνα. Τώρα εγώ αν δεν το... Καλέ, είναι πολύ ωραίο. Δείτε πώς βγήκε. Πώς θα το βάλω και στο μάτι. Μπαίνει άρα για αυτό το μάτι. Χριστέ μου, τρέλα. Δεν ξέρω για τον νύχι, αλλά στο χέρι η απόδοση είναι... Wow. Κοιτάξτε, να σας πω την αλήθεια. Αν δεν κάτσει στα νύχια για να κάνω όμπρε με αυτό, θα το βάλω στο μάτι. Γιατί όχι. Πάντως τα λεφτά του θα τα βγάλει. Μάλλον. Ξέρω. Κατά τα άλλα αυτά, κορίτσια και αγόρια. Αν και νομίζω μόνο κοριτσοπαρέα θα είμαστε εδώ για τα νύχια. Αυτά έχω να πω. Τα δικά μου τα νύχια είναι σε αυτή την κατάσταση. Έβαλα σκόνη mirror. Προχθές στις 2 η ώρα το ξημέρωμα τα τελείωσα. Μπορώ να πω ότι δεν είμαι ευχαριστημένη. Αυτή η σκόνη ήταν μια σκόνη... Είναι διαφορετικές οι σκόνες μου. Αυτή εδώ πέρα η σκόνη ήταν από Shein. Δεν μ' άρεσε καθόλου. Και αυτή η σκόνη... Δεν θυμάμαι από πού ήταν. Πάντως ήταν πολύ ωραία και έπρεπε να σημειώσω από πού ήταν. Νομίζω ήταν από την Crystal Nails. Δεν παίρνω και όρκο, μπορεί και όχι. Αλλά... Μήπως ήταν από Κριστιαν Αρτέσιο. Μπορεί. Πάντως δεν ξέρω ακριβώς. Τώρα θα ασχοληθώ πολύ με τις σκόνες. Γιατί απογοητεύτηκα, δεν μου άρεσε καθόλου. Δεν μπόρεσα να την τοποθετήσω και εδώ πέρα καλά. Δεν πήρα δηλαδή το μικρό το πινελάκι να επιμείνω. Ήταν αργά, λέω δεν βαριέσαι, άστινα. Εντάξει, τώρα βέβαια τα έχω μία εβδομάδα. Δεν έφυγαν, δεν πήγαν πουθενά, αλλά... Απογοητεύτηκα τώρα με αυτό το ροζ που ήρθε. Μπορώ να πω, έπεσε η ψυχολογία μου. Τέλος πάντων, αυτά. Γενικά το Shein είναι μια καλή επιλογή. Το Temu δεν ξέρω, δεν έχω πάρει από Temu αν με ρωτάτε. Αλλά από Shein είναι καλά να παίρνετε αυτά που σας είπα τώρα. Πάρτε και αυτά τα τσίγκυρι μίγκυρι, τα μικρά και πάρα πολύ ωραία. Και αυτά εδώ πέρα που έχω τα στρασάκια, σβαροφσκάκια, δεν ξέρω τι είναι, που έβαλα στο χέρι. Είναι πάρα πολύ ωραία, είναι και αυτά από Shein. Έχω πάρα πολλά τέτοια. Και πάρα πολύ ωραία είναι και τα φύλλα χρυσού τους. Και τα glitter, οι χρυσόσκονες που έχουν και από αυτά έχω πάρει, αλλά ήταν σε άλλη παραγγελία πιο παλιά. Είναι ωραία να πάρετε, γενικότερα πάρτε, να δοκιμάσετε, είναι οικονομικά, έτσι ένα 20, ένα 30, εντάξει. Είπαμε, είναι καλό να δοκιμάζουμε, είναι καλό να βλέπουμε οι ίδιοι. Τώρα τι σας είπα εγώ, τι σας είπε ο άλλος, ο κάθε ένας έχει την προσωπική του άποψη. Πάρτε να δείτε, λίγα λεφτά έτσι κι αλλιώς. Αυτά, από μένα τα φιλιά μου, να είστε πάντα καλά, να περνάτε όμορφα. Γεια σας. Θα κλείσει ή θα μείνουμε έτσι χαμογελαστοί? Δεν τελειώνει. 48. Γεια σας παιδιά.